Μία εκδρομή στο πάρκο του χωριού μας ήταν η αφορμή να αναρωτηθούμε. Πού καταλήγουν όλα αυτά τα σκουπίδια που πετάμε? Πόσα σκουπίδια πετάμε σε ένα χρόνο? Πριν ο πλανήτης μας καταλήξει ένας μεγάλος σκουπιδότοπος, κάτι πρέπει να γίνει. Στόχος 12. Υπεύθυνη κατανάλωση και παραγωγή. Θέλω πολλά, θέλω λίγα, θέλω τόσα όσα χρειάζομαι. Υπερκατανάλωση. Η υπερβολική αγορά υλικών αγαθών. Food waste, δηλαδή σπατάλη τροφίμων. Εκτιμάται ότι στην Ευρώπη σπαταλώνται περίπου 88 εκατομμύρια τόνοι τροφίμων κάθε χρόνο. Fast fashion, παραγωγή μεγάλων ποσοτήτων κακής ποιότητας ρούχων με χαμηλό κόστος που καταναλώνει μεγάλα ποσοστά ενέργειας και νερού και ορίζεται ως μία από τις πιο ρυπογόνες βιομηχανίες. Παραγωγή και αγορά μεγάλων ποσοτήτων παιχνιδιών, τα οποία είναι κατασκευασμένα ως επιτοπλίστων από πλαστικό. Σε μία προσπάθεια αντιμετώπισης αυτού του φαινομένου, αντί να πετάξουμε παιχνίδια που δεν παίζουμε πια, τα συγκεντρώσαμε και τα ανταλλάξαμε. Έτσι έχουμε όλοι νέα παιχνίδια χωρίς να επιβαρύνουμε το περιβάλλον. Δοκιμάστε το. Στόχος 14. Ζωή στο νερό. Περιβάλλομαι από κάτι σημαίνει ότι αυτό βρίσκεται παντού γύρω μου. Η ζωή στο νερό επηρεάζει άμεσα και τη δική μου ζωή. Καθημερινά σε όλο τον κόσμο φτάνουν στη θάλασσα περίπου 8 εκατομμύρια τόνοι αποβλήτων από προϊόντα που χρησιμοποιούν οι άνθρωποι. Το 50% των απορριμμάτων στη θάλασσα είναι πλαστικά μιας χρήσης, όπως πλαστικά μπουκάλια νερού. 1, 2 με 5% αυτών καταναλώνονται από ψάρια και άλλους θαλάσσιους οργανισμούς και καταλήγουν στο στομάχι μας μέσω της τροφικής αλυσίδας. Τι μπορούμε να κάνουμε? Χρησιμοποιούμε αντικείμενα πολλαπλών χρήσεων. Επιλέγουμε επαναχρησιμοποιούμενα μπουκάλια για νερό αντί για τα πλαστικά μιας χρήσης. Επίσης, αντί να χρησιμοποιούμε πλαστικές σακούλες μιας χρήσης για τα ψώνια μας, μπορούμε να επιλέξουμε τσάντες πολλαπλών χρήσεων. Εμείς φτιάξαμε μία, χρησιμοποιώντας ένα λευκό κοντομάνικο φανελάκι. Πάμε να σας δείξουμε πώς το κάναμε. Θα χρειαστείτε ένα φανελάκι, ψαλίδι, βελόνα και κλωστή. Κόβουμε το φανελάκι σε αυτά τα σημεία ώστε να σχηματιστούν τα χερούλια της τσάντας. Γυρνάμε το φανελάκι από την ανάποδη και ράβουμε τις δύο άκρες του ώστε να μην υπάρχει πια άνοιγμα από κάτω.
ξαναγυρνάμε και αν θέλουμε τη χρωματίζουμε. Η τσάντα μας είναι έτοιμη. Πανεύκολο! Ο πλανήτης μας χρειάζεται. Μικρές πράξεις, μεγάλα αποτελέσματα. Το μέλλον είναι στα χέρια μας.